Όχι. Λοιπόν, παιδιά, πάμε στο υπόγειο. Το για αυτή τη φορά. Ναι, πριν πήγαμε πάνω. Μαλάκα μας με τέτοιες παίκτες. Ωραία. Σωλήνα. Πώς είναι έτσι, μπρο. Έχει και ένα κουτάκι από πίτσα. Βασικά, Μονόπολη. Αντώνη, Μονόπολη. Μονόπολη. Έλα το ανοίξουμε. Έλα το πάρουμε πάνω, έλα. Πάμε πάνω, να το πάρουμε. Έλα ξερευνήσουμε λίγο εδώ πέρα. Να την πάρουμε. Έλα πάμε. Δεν πιστεύεις τι βρήκαμε. Βρήκαμε Μονόπολη. Και έχει και λεφτά μέσα. Άντε αυτό το βίντεο, παιδιά. Γεια σας.